Έχουμε μιλήσει μαζί. Πάμε στον κύριο Πρόεδρε, κύριε Βαβουγέ. Και ο κύριος Γεωργιάδης δίνει παράσταση στα κανάλια. Αυτό που είπε τώρα ο κύριος Λουράντος ισχύει και κάτι άλλο. Εδώ είναι ο κύριος Χρονόπουλος, ο εκπρόσωπος των γιατρών του ΙΟΠΗ. Και λέει ο άνθρωπος, κατεβαίνουμε σε απεργία γιατί έχουν διάφορους λόγους, αλλά εσείς τα ραντεβού τα είχατε κλείσει και τώρα ξέρετε πότε. Από την καινούργια χρονιά γιατρό πάλι. Εμείς συμπαριστάμεθα στους γιατρούς του ΕΟΠΗ και δεν θέλουμε να καταργηθούν τα πολυιατρία, τα οποία πολυιατρία μας εξυπηρετούν διότι μας παρέχουν δωρεάν περίθαλψη, την οποία θα αναγκαστούμε να πηγαίνουμε να πληρώνουμε τους ιδιώτες γιατρούς για να μας εξετάσουν και να μας γράψουν τα φάρμακα και να κάνουν τις διαγνωστικές εξετάσεις, τις οποίες σήμερα μας παρέχουν δωρεάν τα πολυιατρία. Με τον κύριο Βαβουγιό. Άρα, κύριε Χρονόπουλε, κάτι πρέπει να γίνει. Με τον κύριο Βαβουγιό είμαστε μαζί αγώνα χθες στο Υπουργείο. Εν πάση περιπτώσει, ακούστε κύριε. Τι θα κάνει αν έκλεισε σήμερα ραντεβού με τον Χρονόπουλο και ο Χρονόπουλος απεργεί? Θα υποχρεωθεί. Ο οποίος αναγκάζεται σε απεργία, ναι. Ακούστε, πού θα βρει γιατρό? Όταν λήξει δεν θα πάει να πληρώσει. Ξέρει ότι. Άμα λήξει θα. Βεβαίως. Εμείς ξέρουμε ότι απεργούμε για τον κύριο Βαβουγιό. Δεν απεργούμε για να πάμε. Μα ο Βαβουγιός είναι γιατρό σήμερα. Αύριο τι να τον κάνει? Σήμερα τον χρειάζεται. Ακούστε με. Άκου να δεις, δεν είναι κονσέρβα ο γιατρός. Ο γιατρός είναι τώρα. Τον θέλω τώρα. Πού θα βρει γιατρό ο Βαβουγιός? Θα γίνει καλά. Αφού ετοιμάζεται να τον κάνει. Ένα λεπτό. Μισό. Ο Γεωργιάδης. Σταμάτα με τα πολιτικά και όλα. Κάτσε βρε παιδάκι μου τώρα με τον γιατρό. Να μιλήσει ο γιατρός. Με τον Γεωργιάδη θα έχω το Σάββατο. Έλα, ακούστε. Πάμε. Θα υπομείνει 2-3-5 μέρες ο κύριος Βαβουγιός για να έχει γιατρό στο μέλλον. Αν πονάει ο άλλος, μα αφού δεν έχει διώξει όλους από τον ΙΟΠΗ. Μπορεί να υπομείνει, πες τα κύριε Βαβουγιέ. Μα δεν θα έχει γιατρό ο κύριος Βαβουγιός με το σύστημα που. Ένας που πονάει θα υπερεύει. Άμα πονάς, εσύ δεν πονάς, εκείνος πονάει. Σε προσχηματικούς διαλόγους και διαβουλεύσεις, εμείς δεν θα πάρουμε μέρος. Λύση μπορείς να του βρεις. Ακούστε. Λύση μπορείς να του βρεις τώρα. Βεβαίως, θα τη βρω. Γιατί είσαι επιστήμον, είσαι σωστός, είσαι κύριος και είσαι δίπλα στον κόσμο. Ακούστε. Σου λέω λοιπόν, οι 12.000 Θεσσαλονίκη που δεν έχουν γιατρό, χθες, σήμερα, αύριο, μέχρι 3 Δεκεμβρίου, πότε θα βρούνε μωρέ γιατρό? Μα πώς να του δώσω λύση όταν εφαρμόζουν ένα σχέδιο από την Αυστραλία που καθίσανε και το μεταφράσανε χωρίς να προσέξουν και έχουν βάλει μέσα στο σχέδιο δάγκωμα από καγκουρό. Με ποιον να συζητήσει? Μάλιστα. Αν ήταν βραζιλιάνικο θα λέγανε δάγκωμα από αλιγάτορα. Εγώ λοιπόν λέω το εξής. Μα τι λέτε τώρα? Καλό, ακούστε με κάτι. Η δουλειά του δημοσιογράφου είναι να στέκεται πάνω από τα γεγονότα και να μην κοιτάει ούτε αριστερά ούτε δεξιά. Παρά να βλέπει τον πολίτη. Περιμένετε, Λουράντο και Χρονόπουλε. Κύριε Βαβουγέ, εάν υπάρχει σήμερα υπεύθυνη πολιτεία, θα πρέπει να βρει λύση για τις 50.000 των ανθρώπων που θέλανε γιατρό και δεν έχουνε. Ακριβώς όπως το λέτε. Αυτό με ενδιαφέρει εμένα. Αυτό με ενδιαφέρει. Δηλαδή, σήμερα ο Βαβουγιός που θέλει καρδιολόγο, κρυφή ώρα που τα ακούει, τέλος πάντων. Ο Α, ο Β, ο Ριλά, στο μάχη, πράγματα θάματα. Πού θα βρει το γιατρό που τον έχει πληρωμένο μια ζωή? Λίγο το κακό για 5 μέρες. Για φανταστείτε στα επόμενα χρόνια να μην έχει. Θα πάθω κάτι ρε παιδιά σήμερα. Δεν σε 5 μέρες πεθαίνει κόσμος και μου λες σε 5 μέρες. Όπου εφαρμόστηκε το πρόγραμμα του Δούνου. Δεν διαφωνώ με τον αγώνα σας. Αλλά τώρα η λύση. Ο Βαβουγιός πού θα βρει το γιατρό? Πέστε μου. Δεν θα βρει. Τι θα πάθει? Πει ο γιατρός. Να σας πω τη λύση. Δεν είναι για 5 μέρες. Είναι διαβίου δεν θα έχει γιατρό. Να σας πω τη λύση. Δεν θα έχει, δεν έχει λεφτά. Θα πεθαίνει. Ας εφαρμόσει ο κύριος Υπουργός. Να τελειώνουν με τον πληθυσμό. Η λύση είναι απλή. Μισούνε το λαό. Απλούστατη λύση. Να εφαρμόσει ο κύριος Υπουργός το σχέδιο που ανέπτυξε ο διοικητής του ΕΟΠΗ, ο κύριος Κοντός. Με τον οποίο συμφωνούμε 100%. Αν το εφαρμόσει. Ο Κοντός τι κόμμα είναι? Ορίστε. Ο Κοντός τι κόμμα είναι? Νέα Δημοκρατία. Βέβαια. Διαφωνούν μεταξύ τους. Ξέρετε τι κάνανε? Τον εβάλανε τον άνθρωπο, έφτιαξε ένα πρόγραμμα, αλλά επειδή ήταν προσχηματικός ο διάλογος, εφαρμόζουν τις task force. Μάλιστα, κύριε Γεωργάτο, ακούστε, η Δημάρ είναι η παράταξη της συνέπειας. Και το έχει αποδείξει πολλές φορές. Ρωτώ λοιπόν, είναι άδικο αυτό που ρωτάμε όλοι εδώ, πού θα βρει ο Έλληνας το γιατρό του μέσω ΕΟΠΗ που δεν υπάρχουν γιατροί και κάνουν απεργία για αυτό το λόγο οι άνθρωποι, γιατί έχουν πολλά προβλήματα. Είναι θέμα που πρέπει να είναι άμεσης προτεραιότητας. Η ποιότητα ενός κράτους φαίνεται από την ποιότητα της υγείας και της παιδείας. Απόλυτη προτεραιότητα λοιπόν σε αυτούς τους δύο τομείς, γιατί αυτό σημαίνει κοινωνικό κράτος. Δυστυχώς το εξετάζουν με νούμερα. Δεν τους βγαίνουν 100.000 απολύσεις και ο Μητσοτάκης έδωσε εντολή στον Άδωνη να κάνει περικοπές από την Ταμήλος, μία λέξη. Λοιπόν, να κάνουμε υπομονή έως τις 6 Δεκεμβρίου που θα έρθει οποιαδήποτε μελέτη να τη σχολιάσουμε. Ο άρρωστος δεν μπορεί να κάνει υπομονή. Προσέξτε, σας είπα, είναι άδικο να εφαρμόστε σας παρακαλώ το σχέδιο του Κοντού. Που το έπαιξε ο ίδιος ΕΟΠΗ.
Ακούστε η κυβέρνηση είναι αυτή, άδικο να κάνετε απεργία πριν να δείτε το σχέδιο. Για τα οικονομικά και τέλος χρόνου. Κύριε Ταμίλο, για την υγεία ήταν το σημαντικό ο διάλογος και ετοιμάζεται πάλι προσεχή ο διάλογος. Τέλος χρόνου. Εμείς είμαστε μαζί με τους γιατρούς και τους ασθενείς. Να φύγει η κυβέρνηση σήμερα. Λοιπόν, χθες είχαμε μια γυναίκα εδώ, την κυρία Μπογδάνου. Είναι συνάδελφος του κυρίου Λουράντου. Αυτή η γυναίκα είπε το εξής και στέκομαι σε αυτό. Ο Έλληνας θέλει το φάρμακο που θα τον κάνει καλά και να είναι και φθηνό. Γιατί μπουχτίσαμε από την ακρίβεια. Να είστε καλά. Το πιο φθηνό φάρμακο είναι ο δεν τέλειωσε ακόμα. Και κάτι άλλο. Ρωτώ την υπεύθυνη πολιτεία. Όσοι κλείσανε γιατρό αυτές τις μέρες θα τον βρούνε μετά τις 5 Δεκεμβρίου και τις 3 Δεκεμβρίου. Μέχρι τότε θα υπάρχουν πολλά προβλήματα. Καλό μεσημέρι, στην ευχή του Θεού και να είστε πάντα καλά.